Γεια σας, είμαι ο GreekGR, καλώς ήρθατε σε ακόμη ένα βίντεο το οποίο θα κάνουμε μαζί και μόλις από το πλαίσιο μου φέρανε το καινούριο μου φουρνάκι μικροκυμάτων, όπως επίσης μου φέρανε και το καινούριο φούρνο. Είναι εντυχιζόμενος, θα τον δούμε και αυτόν σε άλλο βίντεο. Ωστόσο, με βλέπετε εδώ πέρα με τις πιζάμες, σε μια κατάσταση που είμαι ακριβώς πριν μπω για μπάνιο. Μην ξεχάσετε να εγγραφείτε, μην παραλείψετε να πατήσετε το κουμπί με το κουδουνάκι για να μπορείτε να παίρνετε ειδοποιήσεις για κάθε καινούργιο βίντεο που ανεβαίνει. Και πάμε να σας δείξω τι μου ήρθε. Αυτό είναι βαρύ. Μου ήρθε λοιπόν αυτό εδώ πέρα που βλέπετε, δεν ξέρω τι φαίνεται από εδώ. Ναι, είναι ο φούρνος μικροκυμάτων από τη Samsung. Η αλήθεια είναι ότι το έχω ήδη ανοίξει από πάνω και μετά σκέφτηκα και λέω όχι. Θα το τραβήξω και ένα βίντεο για να το δούμε, γιατί για να σας πω την αλήθεια και εγώ έχω πάει στο κατάστημα του πλαίσιο 4 φορές. 5 για να μπορέσω να δω ότι είναι αυτό που θέλω, τι είναι, τι δεν είναι και όλα αυτά. Οπότε θα τα δούμε τώρα όλα. Έχω φέρει λοιπόν εδώ πέρα στα χέρια μου το κινητό μου και πάμε να ρίξουμε μια πολύ γρήγορη ματιά όσον αφορά το φούρνο. Ο συγκεκριμένος είναι λοιπόν ένας φούρνος μικροκυμάτων. Αυτός εδώ πέρα επίσης έχει και grill, είναι στα 900W, έχει 15 προγράμματα έτοιμα τα οποία μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε για να μαγειρέψουμε. Είναι στα 28 λίτρα. Όσον αφορά τη χωρητικότητα, έχει κεραμική επίστρωση μέσα. Η Samsung και καλά λέει ότι αυτό βοηθάει στα καταρσίματα, όπως επίσης βοηθάει και στην αντιμικροβιακή κατάσταση του προϊόντος. Αυτό το μοντέλο το συγκεκριμένο και το κοιτάζω μέσα από τη σελίδα του πλαίσιο είναι το MC28H5015AS κάθετος GC. Επίσης έχει και ένα πλήκτρο Eco για να μπορεί να μειώνει την κατανάλωση ενέργειας. Νομίζω ότι αυτό έχει να κάνει με την κατάσταση αναμονής. Το grill του είναι στα 1500W, ενώ όσον αφορά το μέγεθος το συγκεκριμένο, και θα σας το πω ευθύς αμέσως, μιλάμε για διαστάσεις οι οποίες είναι σε ύψος 31 εκατοστά, σε πλάτος 51,7, ενώ σε βάθος είναι 47,5. Εγώ το πήρα αντί να πάρω έναν φούρνο μικροκυμάτων εντυχιζόμενο επίσης, γιατί απλά ο συγκεκριμένος έβγαινε πιο φτηνά σε σχέση με το να πάρω έναν φούρνο μικροκυμάτων εντυχιζόμενο. Γιατί εκείνοι κάνανε γύρω στα 400, 500, 600 ευρώ, ενώ αυτός έκανε γύρω στα 220, αν θυμάμαι καλά. Έχει ένα βάρος το οποίο είναι στα 17,5 κιλά. Και πάμε λοιπόν να δούμε τι περιέχει μέσα για να σας τα δείξω όλα. Ανοίγουμε λοιπόν το κουτί. Πρώτο βλέπουμε ότι έχει αυτό εδώ πέρα το γυάλινο. Αυτό εδώ πέρα λογικά είναι το πιάτο το οποίο βάζουμε κάτω-κάτω στο φούρνο για να μπορεί να βάζουμε μετά από πάνω τα πράγματα που θέλουμε για να τα ζεσταίνουμε. Ανοίγουμε από εδώ και ερχόμαστε σε επαφή κατευθείαν με τον φούρνο. Δείτε τον από εδώ, βλέπετε ότι είναι όλα κολλημένα. Έχει εδώ πέρα μπροστά το χερούλι αυτό που βλέπετε για να μπορούμε να ανοίγουμε και να κλείνουμε την πόρτα. Δεν έχει κάποιο κουμπί που το πατάμε για να ανοίξει. Και από εδώ, από αυτήν εδώ πέρα την πλευρά, αν το δείτε, είναι όλα τα πλήκτρα τα οποία χρησιμοποιούμε για να μπορέσουμε να επιλέξουμε το πρόγραμμα που θέλουμε. Άρα λοιπόν, αυτό είναι πολύ βολικό εφόσον θέλουμε να το ανοίξουμε. Δεν χρειάζεται να πατάμε κάποιο κουμπί γιατί μπορεί να χαλάσει. Δείτε το και από το πλάι. Έχει εδώ πέρα τις γρίλες που βγάζει τον αέρα. Ενώ επίσης αν το δείτε και από πίσω έχει αυτό εδώ μαζί με το καλώδιο την πρίζα για να μπορούμε να το συνδέσουμε και να το χρησιμοποιούμε. Το κουτί μέσα δεν έχει κάτι άλλο, για να σας πω την αλήθεια. Είναι μόνο αυτό, οπότε με το που βγάλουμε το φούρνο μικροκυμάτων τελειώσαμε. Θα πάρω εγώ να τον τοποθετήσω στο ντουλάπι για να είναι κατευθείαν στο ράφι και να μπορέσουμε να τα δούμε μετά όλα από εκεί. Ήρθε λοιπόν η επόμενη μέρα. Το φουρνάκι, ο φούρνος μικροκυμάτων εδώ πέρα έχει τοποθετηθεί στη θέση του. Μία πολύ μικρή λεπτομέρεια. Είχαμε πει ότι όταν ανοίγαμε το κουτί, ότι γενικότερα ο φούρνος έχει μια κεραμική επίστρωση, η επίστρωση βοηθάει στο αντιμικροβιακό του πράγματος, όπως επίσης βοηθάει και στο να καθαρίζει πιο εύκολα, να μην κολλάει λίπη και τέτοια. Εδώ πέρα έχει ένα χαρτάκι κολλημένο στο πλάι από το φουρνάκι, στο οποίο έλεγε ότι για να ικανοποιεί την αντιμικροβιακή του λειτουργία, το προϊόν αυτό έχει υποστεί επεξεργασία με ουσία βιοκτώνου. Θεωρητικά, κάτι το έχουν ψεκάσει και γι' αυτό το λόγο πλέον είναι και αντιμικροβιακό. Η επίστρωση δηλαδή, η εσωτερική. Εγώ το έχω τοποθετήσει εδώ πέρα, έχω ρυθμίσει απλά την ώρα. Και να πω λίγο το εξής, γιατί χθες καθόμουν λίγο και πήραζα τα κουμπιά χωρίς να το έχω ανοίξει. Δεν το έχω ανοίξει, θα το ανοίξουμε τώρα μαζί. Καθόμουν χθες και πήραζα τα κουμπιά. Έχει εδώ πέρα επάνω και είναι το κουμπί εδώ, το τέρμα κάτω αριστερά, το οποίο γράφει stop κάθετος eco. Το stop κάθετος eco κάνει το εξής και δείτε εδώ.
Εδώ βλέπετε ότι είναι τα λαμπάκια αναμένα, δείχνει την ώρα. Αν λοιπόν έρθω εγώ και πατήσω αυτό, σβήνει την ώρα. Αυτό είναι το eco, δηλαδή ουσιαστικά ο φούρνος μικροκυμάτων αντί να καταναλώνει την ενέργεια που χρειάζεται για να δείχνει την ώρα, σταματάει να καταναλώνει την ενέργεια αυτήν. Δεν ξέρω αν παραμένει ως stand-by και συνεχίζει να καταναλώνει κάτι άλλο, δεν το γνωρίζω, ωστόσο γλιτώνουμε αυτό. Αυτή είναι η οικολογική προσπάθεια της Samsung με αυτόν τον φούρνο μικροκυμάτων. Βλέπετε εδώ πέρα ότι έχω και τον φούρνο, τον οποίο θα δούμε σε άλλο βίντεο, γιατί μου τα φέρνει και τα δύο μαζί. Πάμε ωστόσο να ανοίξουμε το φουρνάκι, βγάζουμε τα πλαστικά τα οποία έχει πάνω το συγκεκριμένο για να μπορέσουμε να το ανοίξουμε, γιατί το κρατάνε και πάμε να το ανοίξουμε. Λοιπόν, το τραβάμε, ωραία, βγάζουμε και αυτό και βλέπουμε ότι εδώ από μέσα έχει τα εξής. Έχει αυτό εδώ το βιβλιαράκι που είναι η εγγύηση και φαντάζομαι είναι και κάποιο βιβλιαράκι οδηγιών, ναι. Και επίσης έχει αυτό εδώ, το οποίο φαντάζομαι ότι είναι για το grill. Δεν ξέρω, γιατί δεν ξέρω να τα χρησιμοποιώ τα συγκεκριμένα εξαρτήματα, για να σας πω την αλήθεια. Δεν θα το παίξω έξυπνος. Και είναι λοιπόν αυτά. Είναι δύο σχάρες. Μία ψηλή και μία κοντή. Πάω να φέρω το τζάμι για να το βάλουμε και αυτό στο φούρνο. Το τζάμι λοιπόν είναι αυτό. Λοιπόν, δείτε λίγο το τζάμι. Έχει αυτά τα τρία και έχει και αυτά εδώ τα τρία. Πέραν από αυτό λοιπόν, βλέπετε ότι από πίσω έχει αυτές εδώ πέρα τις τρύπες, κλασικά όπως όλοι οι φούρνοι μικροκυμάτων, όπως και στο πλάι. Και εδώ πέρα από πάνω έχει αυτήν την αντίσταση. Αυτή εδώ πέρα η αντίσταση λογικά είναι η αντίσταση που έχει να κάνει με το grill. Και φυσικά εδώ μέσα έχει και το φωτάκι το οποίο χρησιμοποιούμε για να μπορούμε να φωτίζουμε. Το συγκεκριμένο έχει επίσης όλα αυτά εδώ τα προγράμματα. Βλέπετε Healthy Cooking, Power Defrost, Convention, το Grill, Microwave, Combi, ναι, ok, μπορούμε να το σταματήσουμε. Για να μπορέσω να καταλήξω τι φούρνο μικροκυμάτων ήθελα γενικότερα, χρειάστηκα πάρα πολύ χρόνο. Πήγα στο public, πήγα στο πλαίσιο, γενικότερα έψαξα και είδα. Επειδή έχω αυτήν εδώ πέρα την διαρρύθμιση, σκεφτόμουν πως έπαιρνα και έβαζα εντυχιζόμενο φούρνο. Σας το είπα ότι δεν ήθελα να βάλω εντυχιζόμενο, ενώ μου αρέσανε πάρα πολύ. Καταρχάς μου φαινόντουσαν πάρα πολύ ογκώδεις, με πάρα πολύ λίγο χώρο μέσα. Δηλαδή αυτό χωράει 28 λίτρα, εκείνη δεν θυμάμαι πόσο χωράγανε, αλλά μου φαινόταν πολύ ογκώδες και πολύ μικρό μέσα. Άρα λοιπόν από αυτό και μόνο ξεκίνησα λίγο να τα απορρίπτω, ενώ φαινόντουσαν πολύ ωραία αισθητικά όταν ήταν κλειστά. Δεν μ' άρεσε σε πάρα πολλά που για να μπορέσεις να το ανοίξεις είχαν πλέον τα περισσότερα, όχι τα περισσότερα, αρκετά οθόνες αφής, που σημαίνει ότι αν σου χαλάσει η πλακέτα, αν δεν έχεις ρεύμα, αν συμβεί οτιδήποτε, όταν λέμε οτιδήποτε και χρειαστεί να το ανοίξεις έκτακτα, δεν μπορείς. Ενώ εδώ πέρα, όπως είπαμε, κάνεις ένα μπαμ, το ανοίξεις, το κλείνεις, τέλος. Ούτε με κουμπί, ούτε με τίποτα, απλά το τραβάς. Αυτό ήταν ένας πολύ σημαντικός παράγοντας για εμένα, για να μπορέσω να καταλήξω. Επίσης, με βόλιψε πάρα πολύ η χωρητικότητά του. Στα watt δεν μπορώ να καταλάβω πόσο μεγάλη διαφορά κάνει το αν θα είναι 800, το αν θα είναι 900, το αν θα είναι 1000 ή 1100. Νομίζω δεν βρήκα παραπάνω από 1100. Υποθέτω ότι απλά θα είναι λίγο πιο γρήγορο. Φαντάζομαι. Δεν ξέρω. Από εκεί και πέρα, το συγκεκριμένο έχει αυτά εδώ πέρα τα εξαρτήματα που είδαμε. Σαν πρώτη εικόνα υπολογίστε ότι είναι πάρα πολύ θετική. Σίγουρα θα χρειαστεί λίγο καθάρισμα από μέσα, τώρα με βλέπετε, γι' αυτό δεν το χρησιμοποιώ παραπάνω, για να καθαρίσω και αυτά. Έχει λοιπόν αυτήν εδώ πέρα τη σχάρα, δείτε την μέσα στο φούρνο πώς φαίνεται σε ύψος, κάθεται εδώ. Επίσης αν το κατεβάσουμε και βάλουμε το μικρό είναι σε αυτό εδώ πέρα το ύψος. Αυτό λοιπόν είναι πολύ βολικό. Διάβαζα και το εγχειρίδιο τώρα και για να σας πω την αλήθεια, εγώ δεν θα μπορούσα να το φανταστώ. Τα συγκεκριμένα τα δύο είναι για να τα χρησιμοποιήσουμε ξεχωριστά, ωστόσο δεν θα το φανταζόμουν γιατί δεν τα έχω χρησιμοποιήσει και ποτέ και σε άλλον φούρνο μικροκυμάτων, το έχω κλειδωμένο. Αυτά εδώ πέρα λοιπόν μπορούμε να τα χρησιμοποιήσουμε και ως εξής. Επειδή το ένα είναι ψηλό και το άλλο είναι κοντό, μπορούμε απλά να βάλουμε το ένα από κάτω και να πάρουμε να βάλουμε το άλλο από πάνω και με αυτόν τον τρόπο, το λέει και μέσα στο εγχειρίδιο, δεν θα το φανταζόμουν. Μπορούμε να ζεστάνουμε 2 πιάτα
ταυτόχρονα. Κάποιο που να μην είναι πάρα πολύ μεγάλο ή να μην έχει πολύ όγκο γενικότερα για να μην πιάσει στην αντίσταση και ένα από κάτω. Αυτό σε περίπτωση που δεν το ξέρατε, όπως εγώ, γιατί είμαι σίγουρος ότι κάποιοι είστε πολύ πιο σχετικοί εκεί πέρα έξω από εμένα στη χρήση του φούρνου. Πάμε να δούμε λίγο κάποια άλλα πράγματα. Αυτό εδώ πέρα λοιπόν κλείνει. Εφόσον θέλουμε απλά να το βάλουμε και 30 δευτερόλεπτα, πατάμε απλά αυτό εδώ πέρα και ξεκινάει να λειτουργεί ο φούρνος μικροκυμάτων. Αν θέλουμε να ανεβάσουμε το χρόνο, το κάνουμε έτσι. Αν θέλουμε να το σταματήσουμε, απλά το πατάμε μία φορά, σταματάει μία ακόμα φορά, το μηδενίζει. Και έχει και το εξής. Εδώ πέρα έχει δύο πλήκτρα που είναι δύο βελάκια. Ένα πάνω, ένα κάτω. Και δείχνει ότι αν τα πατήσουμε συνεχόμενα, το συγκεκριμένο κλειδώνει. Άρα λοιπόν, αν το πατήσετε συνεχόμενα, ενώ τώρα δείχνει την ώρα, κάνει έναν ήχο και πάνω στην οθόνη γράφει L που είναι από το locked. Εφόσον λοιπόν συμβεί το συγκεκριμένο, δεν μπορούμε. Μπορούμε. Άρα κάτι άλλο συμβαίνει. Δεν μπορούμε να το ξεκινήσουμε. Ναι, δεν μπορούμε να το ξεκινήσουμε. Οκ, τον μπέρδεψα εγώ. Δεν μπορούμε να κάνουμε οποιαδήποτε ενέργεια μέχρι αυτό να ξεκλειδωθεί. Βλέπετε, το πατάω και δεν έχω ούτε κανένα θόρυβος. Άρα λοιπόν πρέπει να ξαναπατήσουμε αυτά τα δύο, να ακουστεί ο θόρυβος, να ξεκλειδώσει, να ακουστεί και μετά μπορούμε να κάνουμε ό,τι θέλουμε. Επίσης έχει πάρα πολλές λειτουργίες και μία πολύ μικρή λεπτομέρεια, την οποία την είδα διαβάζοντας και το εγχειρίδιο. Στο φούρνο εδώ πέρα μέσα, πίσω, εδώ, σε αυτό το πέρα το σημείο, έχει ανεμιστηράκι. Μπορούμε δηλαδή να επιλέξουμε να χρησιμοποιήσουμε το convection που λέει εδώ πέρα. Το convection μας ανάβει την αντίσταση, αν κατάλαβα καλά, και χρησιμοποιεί και το ανεμιστηράκι. Το ανεμιστηράκι το χρησιμοποιεί σίγουρα, για την αντίσταση δεν είμαι σίγουρος. Γενικότερα, σαν πρώτη εικόνα, σαν όψη, εμφανισιακά, μου αρέσει πάρα πολύ και η αντίθεση που κάνει με το χερούλι εδώ, γιατί έχει και έναν άλλον φούρνο μικροκυμάτων, ο οποίος είναι μαύρος και λίγο χάνεται με όλο. Αυτό είναι πιο ωραίο αισθητικά στα δικά μου τα γούστα τουλάχιστον. Είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένος με τη χωρητικότητα, με τον όγκο του, γιατί χωράει ακριβώς και στο ντουλάπι, δεν θα έχω κάποιο πρόβλημα για να το χρησιμοποιήσω. Οι λειτουργίες που έχει είναι πάρα πολλές, ωστόσο είναι και πάρα πολύ απλοϊκός εφόσον κάποιος δεν θέλει να τα χρησιμοποιήσει όλα αυτά. Τα ξαναλέω, 28 λίτρα χωρητικότητα, 900 W η ένταση με την οποία ψήνει, 1500 W που είναι το grill, έχει αντίσταση μέσα, έχει ένα μυστηράκι, έχει αυτές τις δύο τις χάρες που είδαμε εδώ πέρα για να μπορούμε να χρησιμοποιούμε και να ψήνουμε είτε το ένα είτε και με τα δύο να ζεσταίνουμε φαγητό. Έχει το γυάλινο το δίσκο μέσα, ενώ επίσης έχει και κάποια επιπλέον εξαρτήματα, τα οποία τα λέει μέσα εδώ πέρα στο εγχειρίδιο χρήσης και μπορούμε να τα προμηθευτούμε, που είναι ένας δίσκος κρούστας. Επίσης έχει σούβλα ψησίματος και σύνδεσμος για μπάρμπεκιου και σουβλί και επίσης έχει και ένα σκεύος ατμού. Αυτά είναι επιπλέον εξαρτήματα τα οποία έχουν να κάνουν και με το μοντέλο του φούρνου που χρησιμοποιούμε, δεν ταιριάζουν σε όλους. Σε κάθε περίπτωση όμως, αν θέλετε κάτι, αν χρειαστείτε οτιδήποτε, υπάρχει κάποια πορεία, κάποια λεπτομέρεια που θέλετε να δούμε, εννοείται ότι μπορείτε να μου το γράψετε στα σχόλια. Μην ξεχάσετε να εγγραφείτε. Μην παραλείψετε να πατήσετε το κουμπί με το κουδουνάκι για να μπορείτε να παίρνετε ειδοποιήσεις για κάθε καινούργιο βίντεο που ανεβαίνει. Share, like και όλη αυτή η διάδραση και αντίδραση φυσικά είναι καλοδεχούμενα. Είμαι ο Greek της καρδιάς σας. Μέχρι την επόμενη φορά να προσέχετε, να περνάτε καλά. Σας χαιρετώ, καλή συνέχεια. Γεια σας.